Καταιγιστικές είναι εξελίξεις που έχουμε τις τελευταίες ώρες στο δυτικό άκρο της περιφέρειας του Ντόνετσκ, δηλαδή στα σύνορα με την περιφέρεια του Ντνιπροπετρόβσκ, καθώς φαίνεται ότι τρέχουν με απίστευτο ρυθμό που ούτε ο πιο αισιόδοξος φιλορώσος δεν είχε προβλέψει, και μάλιστα σήμερα που οι απανταχού Ρώσοι πολίτες σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης και ιδιαίτερα οι άνδρες των μονάδων του ρωσικού στρατού που μάχονται στα μέτωπα της Ουκρανίας εορτάζουν την ημέρα της Ρωσίας, μαζί φυσικά με όσους παραβρέθηκαν με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντίμιρ Πούτιν στη Μόσχα, που στο τέλος της εορταστικής εκδήλωσης βροντοφώναξε μαζί τους 3 φορές «Ζήτω». Έτσι λοιπόν, καταρχάς οι πληροφορίες που είχαμε αναφέρει χθες ότι υπήρχαν περί ύψωσης ρωσικών σημαίων στον οικισμό Αλεξέγευκα επιβεβαιώθηκαν επίσημα από το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, που ανακοίνωσε πριν από λίγη ώρα ότι ο συγκεκριμένος οικισμός είναι πλέον υπό ρωσικό έλεγχο. Και σαν να μην έφτανε αυτό, προχώρησε και σε μια δεύτερη ανακοίνωση λέγοντας ότι και ο οικισμός Πετρόφσκογε είναι πλέον στα ρωσικά χέρια, κάνοντας πολλούς να μπερδευτούν ψάχνοντας τον στο χάρτη γιατί τον αποκαλέσανε με το ρωσικό του όνομα, καθώς μιλάμε για τον οικισμό Ορίχοβο που βρίσκεται στα σύνορα με την περιφέρεια Ντνιπροπετρόβσκ και που σημαίνει ότι οι Ρώσοι εδραίωσαν ξεκάθαρα την παρουσία τους σε αυτή την κατεύθυνση, που είναι μία από τις οποίες εισέρχονται πλέον εντός του Ντνιπροπετρόβσκ. Η δεύτερη είναι πιο βόρεια, στον οικισμό Νοβομικαήλοφκα, αλλά όπως σας είπαμε στην αρχή, οι εξελίξεις είναι καταιγιστικές. Και έτσι, εκτός των 2 οικισμών που πήραν οι Ρώσοι, ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες Ρώσων πολεμικών ανταποκριτών που πιστεύουμε ότι είναι αληθείς, λένε ότι ο ρωσικός στρατός προχώρησε ταχαίως από την Αλεξέγευκα κατά μήκος του ποταμού που βρίσκεται εκεί και έχει ήδη καταλάβει τους οικισμούς Ζελένι Κούτ και Νοβοουκραΐνκα, τους οποίους αυτή τη στιγμή εκαθαρίζει από τις εναπομείναντες ουκρανικές δυνάμεις και έχει φτάσει στα σύνορα, και όχι μόνο, αφού λένε ότι προωθείται εντός του Ντνιπροπετρόβσκ. Αυτό είναι το τρίτο σημείο εισόδου των Ρώσων στην περιφέρεια Ντνιπροπετρόβσκ, η οποία, όπως ξαναείπαμε και χθες, πιστεύουμε ότι έχει τεθεί ως βασική προτεραιότητα για τις ρωσικές δυνάμεις. Πώς λοιπόν να μην αναφωνεί ο Ρώσος πρόεδρος «Ζήτω η Ρωσία»?